Αν με ρωτήσετε τι προτιμώ, τον αυτισμό ή τη δέπη, νομίζω πως τώρα που συνειδητοποιώ τι μου γίνεται και μεγαλώνω κιόλας, προτιμώ τον αυτισμό. Έχει μοναξιά βέβαια, αλλά από την άλλη έχει και μια ηρεμία όταν βρίσκεις τον εαυτό σου, όταν ξέρεις να κάνεις steaming, δηλαδή να αποφορτίζεις, συγκεντρώνεσαι πολύ καλά, μαθαίνεις πάρα πολλά πράγματα, περνάς πολύ καλά με τον εαυτό σου. Η δέπη πάλι είναι ένα απίστευτο χάος. Όταν με καταλαμβάνει η δέπη, το κεφάλι μου δεν μπορεί να σταματήσει. Κάνω τα πάντα, κάνω συνέχεια πράγματα, δεν μπορεί να τελειώσει αυτό το πράγμα και είμαι συνέχεια αγχωμένη και τίποτα δεν είναι αρκετά καλό. Νομίζω πως όσο καιρό έμενα διάγνωστη, η μάσκα μου ήταν η δέπη. Δηλαδή είχα τη μάσκα της πολύ άσχολης γυναίκας που τα καταφέρνει σε όλα καλά, που είναι και μάνα και επιχειρηματία σε 2 διαφορετικά μαγαζιά, αλλά ταυτόχρονα κάνει και μεταπτυχιακό δεύτερο και έχει και ένα παιδί αυτιστικό, ένα από τα 2. Η μάσκα μου ήταν η δέπη και τώρα που αφήνουμε περισσότερα στα αυτιστικά μου στοιχεία, νιώθω να χαλαρώνω.